Καλώς ήρθατε στο τετράγωνο, ένα παιχνίδι που μπορεί να παιχτεί οπουδήποτε, από οποιονδήποτε ανεξάρτητα από την ηλικία. Ας ξεκινήσουμε με τα βασικά. Θα χρειαστείτε αυτοκόλλητη ταινία ή κυμολία για να ζωγραφίσετε 4 τετράγωνα, 3 συγγενείς ή φίλους και μια μπάλα. Κάθε παίκτης στέκεται μέσα στο δικό του αριθμημένο τετράγωνο ρίχνοντας την μπάλα ο ένας στον άλλον. Στόχος του παιχνιδιού είναι να αποκλείσεις τους άλλους παίκτες. Ας εξηγήσουμε το παιχνίδι. Ξεκινάμε με τον παίκτη στο τετράγωνο 1 να σερβίρει την μπάλα χτυπώντας τη μια φορά στο τετράγωνο του και μετά στο τετράγωνο ενός άλλου παίκτη. Κάθε παίκτης πρέπει να χτυπήσει την μπάλα στο τετράγωνο ενός άλλου παίκτη και αυτός πρέπει να την επιστρέψει χωρίς να την αφήσει να χτυπήσει δεύτερη φορά στο τετράγωνο του. Το καλύτερο σημείο των 4 τετραγώνων είναι ο αποκλεισμός. Αν ένας παίκτης δεν καταφέρει να χτυπήσει την μπάλα σε ένα άλλο τετράγωνο ή τη χτυπήσει εκτός ορίων, αποκλείεται από το παιχνίδι. Στόχος είναι να μείνεις ο τελευταίος μέσα στο τετράγωνο.